Καλώς ήρθατε στο κανάλι Χαρούμενα Πλεκτά. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω τον τρόπο που χρησιμοποιώ για να πετύχω ένα συγκυρισμένο λάστιχο στα πλεκτά μου. Αυτή την τεχνική θα μπορούσατε να την εφαρμόσετε είτε σε λάστιχο 2x2 είτε σε πλέξη τύπου λάστιχο, όπως έχω εγώ σε αυτό το pullover, όπου η βασική πλέξη έχει 6 πόντους από την καλή και 2 πόντους από την ανάποδη. Δοκιμάστε αυτή τη μέθοδο και πείτε μου τις εντυπώσεις σας στα σχόλια. Θα έχετε παρατηρήσει στη πλέξη του λάστιχου ότι κάποτε η θηλιά της καλής που κάθεται δίπλα από τη θηλιά της ανάποδης μπορεί να δείχνει πιο μεγάλη σε σχέση με άλλους πόντους που έχετε πλέξει από την καλή. Αυτό συμβαίνει όταν πλέκετε την ανάποδη φέρνοντας το νήμα μπροστά. Επειδή όπως έχετε ολοκληρώσει την καλή το νήμα είναι πίσω, για να πλέξετε την ανάποδη θα φέρετε το νήμα μπροστά, θα το περάσετε αριστερόστροφα πάνω από τη βελόνα σας και θα την τραβήξετε μέσα από τη θηλιά, δημιουργώντας την ανάποδη. Όλο αυτό το νήμα που ταξίδεψε από την πίσω πλευρά μπροστά, εάν δεν το σφίξετε σε αυτό το σημείο, θα λασκάρει λίγο τη θηλιά της καλής. Και έτσι αυτή η θηλιά θα δείχνει πιο μεγάλη σε σχέση με τις υπόλοιπες. Εάν λοιπόν εσείς πλέκετε την ανάποδη φέρνοντας το νήμα μπροστά, η συμβουλή μου θα είναι να σφίξετε λίγο το νήμα μόλις έχετε ολοκληρώσει την πρώτη ανάποδη που πλέξατε μετά από μια καλή. Εναλλακτικά σας προτείνω να δοκιμάσετε να πλέκετε την ανάποδη από την πίσω θηλιά, έτσι όπως θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο, και το νήμα που βρίσκεται ήδη πίσω θα μείνει πίσω όταν θα πιάνετε το ποδαράκι της ανάποδης και θα το πλέξετε με αυτόν τον τρόπο, κάνοντας την ανάποδη πολύ συγκυρισμένη χωρίς να χρειαστεί να σφίξετε, γιατί δεν θα δημιουργηθεί κάποιο έξτρα νήμα εφόσον αυτό το νήμα της καλής ταξιδεύει μια πολύ μικρή απόσταση σε σχέση με το αν θα φέρναμε το νήμα μπροστά. Οπότε η πρότασή μου είναι να δοκιμάσετε αυτή τη μέθοδο που εγώ εφαρμόζω εδώ και πάρα πολλά χρόνια και πλέκω ανένιας το λάστιχο, βγαίνει πάντα συγκυρισμένο και αν σας βολεύει και εσάς, σας προτείνω να το δοκιμάσετε και να μου αφήσετε τις εντυπώσεις σας στα σχόλια. Σε αυτό το σημείο, εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο και το θεωρείτε χρήσιμο, με ένα κλικ στο κουμπί μου αρέσει θα βοηθήσει αυτό το βίντεο να φτάσει και σε άλλους. Επίσης, αν θα θέλατε να δείτε και άλλες χρήσιμες συμβουλές από αυτό το κανάλι, μπορείτε να κάνετε εγγραφή και να μου γράψετε στα σχόλια ένα θέμα που θα θέλατε ίσως να δείτε σε ένα επόμενο βίντεο μου. Και με πολύ χαρά θέλω να μοιραστώ μαζί σας όσες γνώσεις έχω αποκτήσει μέχρι τώρα, ελπίζοντας ότι θα φανούν χρήσιμες και θα σας κάνουν το πλέξιμο πιο εύκολο και θα το απολαύσετε με λιγότερες δυσκολίες. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και εύχομαι να με επισκεφτείτε ξανά.